Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Τένεσι, Νέισβιλ. Βρίσκομαι στο αντίγραφο του Παρθενώνα και του αγάλματος της Θεάς Αθηνάς. Μπορεί να είναι αντίγραφα, αλλά το μέγεθος σε εντυπωσιάζει και ανατριχιάζει όλο σου το σώμα. Αισθάνεσαι το πως ήταν ο Παρθενώνας στο εσωτερικό του και το πως μπορεί να ήταν εκείνα τα χρόνια ο ναός. Δέος και συγκίνηση. Αντιλαμβάνεσαι το πόσο μικρός είσαι μπροστά τους, και στο Παρθενώνα και στο άγαλμα της Θεάς Αθηνάς, 13 μέτρων ύψους. Στο χέρι της κρατάει το άγαλμα της νίκης, το οποίο είναι 1 μέτρο και 80 εκατοστά. Οι άνθρωποι έχουν φτιάξει ένα αριστούργημα